Ζάρι στο μπάσκετ. Κύριε Μετρολάτζο, έχετε το λόγο. Τι κάναμε? Καλά, εσείς. Καλησπέρα. Πριν λίγες μέρες έγινε μια συνάντηση εδώ στην αίθουσα Δημοτικού Συμβουλίου παρουσία του συναδέλφου του Τμήματος Πολιτισμού. Του ξέρει ο Ζεύς, κλήθηκα κι εγώ και έγινε μια παρουσίαση ενός προγράμματος DMO, που αφορούσε το DMO. Το DMO, από ότι, γιατί ούτε και εγώ το ήξερα και το πληροφορήθηκα και ο αντιδήμαρχος τώρα μας τα πει καλύτερα, είναι ένα πρόγραμμα που θα αποσκοπήσει την τουριστική προβολή του Δήμου. Το θέμα είναι ότι για μια ακόμη φορά, δήμαρχε, το πράγμα το ξεκινάμε λίγο ανάποδα. Ενώ το DMO έπρεπε να μας το παρουσιάσει ο αντιδήμαρχος και να ξέρουμε μονάχα το τι είναι το DMO. Έγινε μια πλήρη παρουσίαση, την οποία εγώ την έχω δει 3 φορές μέχρι τώρα. Τη θυμάμαι αυτή την παρουσίαση την ίδια, την έχω δει και στο επιμελητήριο πριν 10 χρόνια. Και μας την παρουσίασε ο κύριος Δημήτρης Τσόλος, που θα είναι ο ανάδοχος, δηλαδή ακόμα δεν έχει πάει η Δημαρχιακή Επιτροπή, ακόμα δεν έχει οριστεί, αυτός προήρθε και είναι, όχι, πειράζει αυτό. Ο κύριος Τσόλος είναι λογιστής, οικονομολόγος, εντάξει. Το πώς μπορούμε να δομήσουμε τον τουρισμό μας, θεωρώ ότι ίσως μπορεί να υπάρχουν και πιο υπεύθυνα και γνώστες του και ειδικοί, αλλά κυρίως μας παρουσίασε ένα ξαναζεσταμένο φαγητό, το οποίο θα είναι μια μελέτη που θα ξαναπληρωθεί και αυτό θα είναι που θα πάμε να κάνουμε αυτό το DMO, που ουσιαστικά από ό,τι κατάλαβα είναι να πάρουμε 100 χιλιάρικα και να γίνει ένα γραφείο που θα διαχειριστεί κάποια πράγματα όσον αφορά την προβολή του τουρισμού μας. Και θεωρώ ότι δεν είναι σωστό αυτό που γίνεται. Με αυτόν τον τρόπο, έτσι, το DMO να το πάρουμε. Αλλά να μιλήσουμε και να κάνουμε μια ουσιαστική μελέτη και πρέπει να το δούμε λίγο σοβαρά αυτό το θέμα. Δεν είναι δηλαδή, άιντε πάμε, καταθέτουμε μια μελέτη την οποία την έχουμε ήδη πληρωμένη 10 φορές μέχρι τώρα και πάμε με αυτό το πράγμα να πάρουμε αυτό και να δούμε και τι θα γίνει, κάπως έτσι στο πολύ πρόχειρο. Και θεωρώ και θα ήθελα δηλαδή στο θέμα του τουρισμού να βρίσκουμε τους καλύτερους και τους ειδικούς. Όχι οποιονδήποτε που μπορεί και για μένα υπάρχει σκοπιμότητα πίσω από αυτό. Γιατί δεν ήρθε ο κύριος Τσόλος, μου ήρθε και ο κύριος Γεγιάκος. Ο κύριος Γεγιάκος σαν τι ήρθε, δεν το κατάλαβα. Όταν ρώτησα αν είναι το επιμελητηρίο του πρόγραμμα, και ξαφνικά έφυγε στην αίθουσα. Εν πάση περιπτώσει, δεν με ενδιαφέρουν τα μικροπολιτικά. Ο καθένας θέλει κάτι να περάσει ή ίσως κάποιοι ενδεχόνευσαν ότι είναι τέος πρόεδρε. Αλλά το θέμα του τουρισμού και ο ορεινός όγκος και όταν πρόκειται για λεφτά των Ελλήνων πολιτών, για μένα είναι σοβαρό. Και πρέπει να το βλέπουμε σοβαρά. Ευχαριστούμε. Κύριε Χίρα. Εγώ θέλω να ρωτήσω λίγο τι έγινε με τους σοκ του σπιτάκι που είπατε θα βρείτε λες και θα τακτοποιηθεί. Σε ποια φάση βρισκόμαστε, τι θα κάνουμε, γιατί με ειδοποίησαν πάλι οι άνθρωποι προσφέρουν νομικά και έχουν πάρα πολλά κάτι αυτό που μου δείξαν πολλές εργασίες. Τι θα γίνει με αυτό το πράγμα, είπα ότι θα το κοιτάξω και θα κάνω. Έγινε κάτι. Ευχαριστούμε. Κύριε ο Γιώργος. Κύριε Δήμαρχε, σε προηγούμενο Δημοτικό Συμβούλιο είχα αναφερθεί στην αποτελεσματικότητα των εγκληματιών πολιτικής προστασίας και καθαριότητας. Τότε εσείς μας αρνηθήκατε δεν δεχτήκατε την κριτική μου και μας βεβαιώσατε ότι όλα βαίνουν καλώς, ειδικά με την αντιδημαρχία καθαριότητας. Λίγο μετά όμως προβήκατε στην πρόσληψη ειδικού συμβούλου, ο οποίος θα ασχολείται με αυτούς τους τομείς.
Θέλω να μου πείτε γιατί τελικά έγινε αυτή η πρόσκληση. Επιβεβαιώνεται δηλαδή ότι υπήρχε πρόβλημα όντως σε αυτές τις αντιδημαρχίες ή ήταν ένας ρόλος χωρίς σαφείς αρμοδιότητες. Ευχαριστώ. Ευχαριστούμε. Κυρία Βλατσόνη. Δύο ερωτήσεις έχω. Η μία απευθύνεται προς τον κύριο Χατζή. Έχουμε αγοράσει ένα μηχάνημα έργου, το οποίο ήταν κατασκευής Ταϊβάν, δεν ξέρω. Λοιπόν, αυτό το μηχάνημα αγοράστηκε και με τη ζελατίνη, μόλις ανέβηκε ο χειριστής, ο κύριος Κακάβας, μετά από 1 χιλιόμετρο, αυτές είναι οι πληροφορίες μου, κάηκε ολόκληρη η μηχανή. Τι ακριβώς έγινε, κύριε Χατζή? Από πού το προμηθευτήκαμε αυτό το μηχάνημα? Ήταν στις 300.000 που είχαμε μηχανήματα από την περιφέρεια. Από πού το αγοράσαμε? Πού βρίσκεται τώρα? Πώς εξελίχθηκε αυτή η ιστορία? Και το άλλο που θέλω, επειδή είναι και ο Διευθυντής Οικονομικών Υπηρεσιών, σχετικά με τα κατασχετήρια. Έχουν φύγει κατασχετήρια αρκετά από ό,τι μαθαίνω για τις οφειλές των δημοτών. Και μαθαίνω ότι ζητούν και μάλιστα εμπλέκονται και οι υπάλληλοι, οι γνωστοί, οι φίλοι κλπ. Να κάνουμε τη ρύθμιση, να πληρώσουμε μία δόση και να κάνουμε άρση του κατασχετηρίου. Αυτό, κύριε Δήμαρχε, δεν είναι η σωστή διαδικασία. Η σωστή διαδικασία για τον κατασχετηρίο δεν ξέρω αν στον κώδικα Δήμων και Κοινοτήτων ισχύει κάτι άλλο πέρα από την ΑΔΕ. Για να γίνει άρση του κατασχετηρίου, πρέπει αφενός να είναι όλες οι οφειλές ρυθμισμένες, αφετέρου να εξοφληθεί τουλάχιστον το 50% του κεφαλαίου μαζί με τις προσαυξήσεις και να γίνει άρση του κατασχετηρίου μόνο σε μία τράπεζα. Και η υπόδειξη που κάνουμε στους δημότες ή στους φορολογουμένους εμείς, λόγω του αντικειμένου που το λέει αυτό, είναι να κάνουμε ένα κατάσχετο σε μία και μοναδική τράπεζα. Αυτό θέλω να μάθω τι ακριβώς γίνεται εδώ. Δηλαδή, θα έρθει ένας δημότης και θα κάνει τη ρύθμιση και θα πληρώσει τη δόση, εμείς του κάνουμε άρση του κατασχετηρίου. Αυτά. Ευχαριστούμε. Κύριε Δήμαρχε, όχι, τις απαντήσεις. Με το μέτρο Περικλή. Θα μου απαντήσω και εγώ. Θα μου απαντήσω και εγώ μετά. Ναι, ό,τι θες. Πες μου λίγο, ξέρεις κάτι εσύ, έχουμε άλλο σχέδιο εδώ. Δεν σας άκουσα. Έχουμε άλλο σχέδιο. Έχεις κάτι, μια μελέτη, άλλη έχουμε κάτι. Είπες έχουμε 2-3 μελέτες παλιές. Όχι, δεν είπα. Δεν είπα ότι έχουμε παλιές μελέτες. Τη συγκεκριμένη μελέτη αυτή, την παρουσίαση που έγινε προχτές, το PowerPoint που έπαιξε, εγώ το έχω δει 3 φορές. Είναι το μελέτη παλιά του επιμελητηρίου και το είπε και ο κύριος Σόλος ότι εμείς το υλικό το έχουμε από παλιά του επιμελητηρίου. Απλώς τώρα λέει θα του φέρνουμε. Δηλαδή δεν μπορούμε να πάμε έτσι να διεκδικούμε χρήματα. Δηλαδή με μια μελέτη που την έχουμε δείξει 10 φορές, πόσες φορές θα τη δείξουμε αυτή τη γέφυρα της Πόρτας Παναγιάς? Κάτι πιο σοβαρό και κάτι πιο τεκμηριωμένο. Και ως προς τη μελέτη, αλλά και ως προς το μελέτη. Δεν κατάλαβα δηλαδή. Ο Τσόλας είναι λογιστής. Δεν υπάρχουν σε αυτό το Δήμο ή και κάπου αλλού τεχνοκράτες του τουρισμού, μόνο με τον τουρισμό να ασχοληθούν. Δηλαδή δεν είναι το θέμα. Το θέμα τι είναι, να κάνουμε να πάρουμε τα 100.000 από το πρόγραμμα. Το θέμα του αγαπητοί συνάδελφοι, Περικλή, ας πούμε μια διοίκηση εδώ. Ο Δήμος μας επέλεξε έναν άνθρωπο να μας κάνει μια μελέτη. Έτσι, τώρα την είδηση εσύ στο επιμελητήριο που είναι εμείς εδώ δεν έχουμε άλλη μελέτη. Η πρώτη μελέτη είναι, τουλάχιστον που είμαι εγώ εδώ. Δεν έχουμε καμιά άλλη μελέτη. Τώρα ανοίξεις εσύ και είδες στο επιμελητήριο στα Τρίκαλα και αυτό είναι άλλη υπόθεση. Εμείς αποφασίσαμε να κάνουμε αυτό το πράγμα. Να αναπτύξουμε την περιοχή. Έτσι, τώρα περισσότερα τα ξέρετε λίγο και να πει για περισσότερα πράγματα. Αυτό το ζητούσαν ΕΣΑΗ, όλος ο Ρήμος εκεί πάνω, όλοι. Έτσι, και τη στιγμή που θα πάρουμε χρήματα, να διεκδικήσουμε χρήματα θέλουμε. Αυτό δεν λέμε συνέχεια όλοι.
να διεκδικήσουμε χρήματα. Πώς θα διεκδικήσει τα χρήματα, εγώ θα διεκδικήσω τη μελέτη. Φυσικά τα λεφτά που θα δώσουμε στη μελέτη. Δεν είναι πολλά τα λεφτά, δεν αγχώνεσαι. Τώρα για το άλλο θέμα, για τον Γιαγιάκο. Το ακούς ότι η Γιαγιάκος είναι άμεσος συνεργάτης μου. Δεν είναι θέμα γεωπάρκου εδώ. Άλλο το έτσι. συγκεκριμένο και άλλο το γεωπάρκο. Ο κύριος Γιαγιάκος είναι άμεσος ειδικός συνεργάτης μου. Πιστεύω το διάβασες. Με απόφαση δική μου, έχει το δικαίωμα δήμος να πάρει έμεσους συνεργάτες. Άμεσος συνεργάτες. Έτσι. Πάρει πόσο το λόγο τώρα για το... Κύριε Πλαστήρα, το λόγο. Και καλό πάντα κάνουμε. Να εξηγήσω πρώτα τι είναι το πρόγραμμα, να έχετε το DMO. Το DMO είναι ένας φορέας ο οποίος καταρχήν η μελέτη γίνεται για να εκπληκτούν Τι σημαίνει DMO? Digital Management and Marketing Organization. Η μελέτη που γίνεται για να μας εγκριθεί το πρόγραμμα. Καλέσαμε εδώ τους φορείς, πολιτιστικούς συλλόγους, επαγγελματίες, ξενοδόχους, όλους, για να κάνουμε μια συζήτηση. Αυτή ήταν ο σκοπός της παρουσίασης αυτής. Ο κύριος Τσόλας, εμείς μαζί με τον Δήμαρχο, αποφασίσαμε ότι θα ασχοληθεί με τη μελέτη. Καταρχήν, για να γίνει μελέτη, πρέπει να γίνει ο στρατηγικός σχεδιασμός του τουρισμού, τον οποίο τον έκανε η υπηρεσία μας μόνη της. Καλέσαμε εδώ όλους τους φορείς. Τώρα εσύ, κύριε Κυρία, κατάλαβες ότι δεν ήταν καλό αυτό. Εγώ είπα εκείνη τη μέρα ότι είναι καλό αυτό να γίνει. Δεν είπα κάτι άλλο. Και αυτό είπαμε όλοι μας. Εντάξει, δεν κατάλαβες. Εμείς αυτό που έχουμε σκοπό σαν Δήμος είναι να παρουσιάσουμε και τον τουρισμό και να τον αναδείξουμε ακόμα περισσότερο. Το DMO, αν εγκριθεί από το Υπουργείο Τουρισμού, δημιουργείται ένας φορέας, ο οποίος έχει σαν αντικείμενο να χρηματοδοτείται έξτρα. Με ποια είναι? Με προγράμματα της Ευρωπαϊκής Ένωσης, με προγράμματα του Υπουργείου Τουρισμού. Γι' αυτό και το κάνουμε, για να πάρουμε κάποιες χρηματοδοτήσεις παραπάνω. Όχι 100.000, δεν είπε κανείς για 100.000. Μακάρι να είναι παραπάνω από 100.000. Δεν σκοπεύουμε να πάρουμε μόνο 100.000. Σκοπεύουμε να τρέξουμε ό,τι πρόγραμμα θα υπάρχει στον τουρισμό να χρηματοδοτήσει εμάς. Αλλά για να το κάνεις αυτό πρέπει να έχεις το DMO. Και αυτό κάνουμε. Αυτός είναι ο σκοπός μας. Τώρα εγώ δεν βλέπω κάτι αρνητικό σε αυτό. Ήταν εδώ και ο ΠΟΠ, ήταν και ο κυνηγητικός σύλλογος, ήταν και πολιτιστική σύλλογη μετά όταν φύγατε εσείς και οι επαγγελματίες όλοι. Εγώ δεν είδα κάποιον να είναι Είστε αντίθετος. σίγουροι ότι αυτές οι χρηματοδοτήσεις αφορούν γενικώς έργα τουριστικών υποδομών και όχι μόνο ψηφιακές διαδικασίες? Όχι, τι ψηφιακές διαδικασίες. Δεν ξέρω γιατί ο τίτλος κάτι τέτοιο λέει. Δεν λέει αυτό. Digital Management and Marketing Υπάρχουν δήμοι Organization. που έχουν κάνει το συγκεκριμένο πρόγραμμα, που το έχουν πάρει, π.χ. το Καρπενήσι, έχει χρηματοδοτηθεί από το DMO 1,2 εκατομμύρια. Για τι πράγμα? Για τον τουρισμό. Ναι, δηλαδή. Δραστηριότητες, δράσεις, τα πάντα. Και τα φεστιβάλ μέσα είναι στον τουρισμό. Υπάρχουν πολλά πράγματα, δεν είναι κάτι συγκεκριμένο. Προβολή, παρουσίαση του Δήμου, όλα τα πάντα. Επίδυση. Ευχαριστούμε κύριε Πλαστήρα, κύριε Δήμαρχε. Άρα, κύριε Πλαστήρα, προφανώς δεν καταλάβατε τι πήγαινε το δάσος. Αυτή η μελέτη παίζει εδώ και 10 χρόνια, να σας είπε. Εσείς τον σχεδιασμό, εσείς τον... Το ίδιος μας το είπε. Μην αντιδράσει έτσι. Συζητάμε. Αυτή η μελέτη παίζει χρόνια. Την έπαιζε το επιμελητήριο, την έπαιζαν αυτή τη μελέτη από τον ουρανό. Εσείς κάνατε τώρα τον σχεδιασμό, πριν από 2 μήνες μας είπατε εδώ, και ήρθε τώρα και κούμπωσε αυτή η μελέτη. Πώς κούμπωσε μελέτη πριν 10 χρόνια με το σχεδιασμό που κάνατε εσείς τώρα? Μα ποιος λέει? Δεν ουσίασαν τους φορέας Ο σας. κύριος Πετρονάτσος λέει ότι υπάρχει αυτή η μελέτη. Εγώ δεν έχω δει καμιά έτοιμη μελέτη. Όχι, Έχει γίνει η μελέτη. ο κύριος Τσόλας μας είπε. Παρουσιάστηκε η μελέτη. Τι Ο κύριος παρουσιάστηκε? Τσόλας μας είπε ότι έχουμε όλο το υλικό Δεν έτοιμο. παρουσιάσαμε μελέτη. Αυτό προσπαθώ να εξηγήσω. Αυτή τη στιγμή κάναμε μια πρώτη συζήτηση με τους φορείς, γιατί όλοι αυτοί οι φορείς θα συμμετέχουν μέσα στο κατασύγμα αν γίνει το DMO, στον φορέα. Ναι. Παρουσίαση έγινε, δεν έγινε κάποια μελέτη. Εσείς αν είχατε ένα ξενοδοχείο, θα δίνατε να σας κάνει προώθηση τουριστική σε οικονομολόγο ή σε κάποιον που ασχολείται Δεν με τον κάνουμε τουρισμό? πρόθεση, τη μελέτη κάνουμε. Τη μελέτη ποιος θα την έκανε?
Γιατί, ποιο είναι το πρόβλημα με τον κύριο Τσόλα? Δεν είπα κανένα προσωπικό Δεν πρόβλημα. είναι σαν να βάλεις τον Δεν είναι γυναικολόγο να προσωπικό πάει κανένα πρόβλημα. Δεν πρέπει να υπάρχει. Το λογιστής με μελέτη για τον τουρισμό. Πού Ο κολλάει? κύριος Τσόλας, λοιπόν, ξέρει ότι συμμετείχε στην αναπτυξιακή εταιρεία του Πυρηνητηρίου. Δεν ασχολούνταν. Και ένας κρεοπόλης ήταν διευθυντής του νοσοκομείου παράστασης. Ασχολούνταν. Εντάξει, άμα είναι ερωτευόμενος. Μα αυτή είναι η πραγματικότητα, δεν ειρωνεύεται κανείς. Δεν είναι επιχείρημα ότι ήταν σε αναπτυξιακή εταιρεία. Πρέπει να υπάρχει εξειδίκευση. Κύριε Μαρτένη, εσείς σαν γραφείο τουρισμού δεν πρέπει να φέρετε ένα ειδικό για να μας κάνει ένα καλό σχέδιο να αναπτυχθεί η περιοχή. Αυτό είναι ο κ. Μουτρονάκης τόσο καιρό. Ένα ειδικό από Αθήνα, από Θεσσαλονίκη, από οπουδήποτε. Και ποιος θα κρίνει δηλαδή ότι είναι ειδικό? Εσύ που διοικείς. Εγώ θα κρίνω. Εσύ διοικείς. Εσύ είσαι αντιδήμαρχος που θα κάνεις όλα αυτά. Δεν υπάρχουν ειδικά γραφεία προώθησης τουρισμού, ορεινού όγκου. Όχι, δεν υπάρχουν. Κύριε Πρόεδρε, να μην το πάμε σε προσωπικό, κύριε Δήμαρχε. Γιατί κάνω το κορόιδο δεν καταλαβαίνω τι Εδώ τώρα δεν ξέρω, βλέπω κάποια πράγματα. Η Δημοτική Αρχή, κύριε, έτσι, περπατάει το καράβι, περπατάει. Εντάξει. Και ο Δήμας Δήμος, κρίνουμε αν το περπατάς καλά. ωραία, εμείς Θα μας απαγορεύει να σε κρίνουμε αν το περπατάς καλά. καθόλου, Έτσι πράγμα. καθόλου, εμείς κάνουμε την επιλογή μας. Έτσι επιλογή έκανες. Ειδικός επιστήμονας, εμείς θεωρήσουμε τον κύριο Τσόλα ότι θα περπατήσει το καράβι. Αυτό θα το δείξει η πορεία. Ο Δημήτρης ο Τσόλας, πιστεύω, για μένα είναι ένας άνθρωπος μέσα από το επιμελητήριο και επιστήμονας και θα πάει πολύ καλά τη δουλειά. Από εκεί πέρα θα κρυθούμε. Έτσι. Εμείς θα κρυθούμε. Χείρας για σοκ. Λοιπόν, Γιώργο, αυτό που ξανασυζητήσαμε. Δεν έχω αυτό το Πού το έδωσε είναι. Θόδωρα, αυτό που συζητήσαμε ξανά. Εδώ. Άκουσε. Ναι. Πιστεύω, είμαι σίγουρος και ο Κώστας τον βρήκε. Εγώ δεν είχα το τηλέφωνο του αυτό. Είπα την Ελένη να πει τον πρόεδρο να κάνει την αίτηση, να συνεργαστεί με τον κύριο Ούτρα, να κάνει τη σημασία, γιατί πρέπει να κάνει αίτηση στην ΑΕ, να κάνει σε εμάς και εμείς να προχωρήσουμε στο Πανεπιστήμιο, στο Δασαρχείο, μια σειρά. Δεν ήρθε να με βρει ο πρόεδρος, ούτε τηλέφωνο με πήρε, ούτε βρήκε. Πρέπει να γίνει μια σειρά. Και εγώ και η ΑΕ είμαστε ναι, είπαμε από την αρχή, ένα κύριο να το κάνουμε για όλους τους συλλόγους. Βλέπω και με τον αυτόν που μίλησε με τον Γιώργο, δεν έχει εντελήσει και αυτός από ό,τι μου είπε. Αλλά πέρα από και μια διαδικασία. Έτσι. Οι κύριοι του ΣΟΚ πρέπει να μας βρουν. Εμείς θα πάμε να βρούμε. Δημαρχέ, συγγνώμη να Όχι, όχι, μισό λεπτό, γιατί είναι και εδώ ο πρόεδρος της ΑΕ. Είναι έτσι πώς θα διάτηξη μπορούμε να τους δώσουμε. Έτσι. Αλλά υπάρχει μια διαδικασία να το κάνουν αυτοί. Πρέπει να γίνει αλλαγή σε όλα από την αρχή για να ξανατέλει μέσα. Πρέπει να αλλάξει σε ΕΠΟ. Έχει ζήτηση από το Σύλλογο να κάνει αίτηση και εμείς στην κοινότητα ΕΠΟ που θα καταθέσουμε τώρα γιατί θα χρειαστούν τροποποιήσεις για τα έργα που θα κάνουμε ή για τις διάφορες τροποποιήσεις που θα κάνουμε, θα βάλουμε μέσα και την αδειοδότηση ενός οικίσου που θα είναι για όλους τους λόγους. Αυτό ξεκαθάριζε και στο ΣΟΚ, το ξεκαθαρίζουμε και σε εσάς σήμερα, ότι δεν μπορεί να είναι μόνο για το ΣΟΚ, γιατί είναι και άλλοι σύλλογοι. Και σου λένε και άλλοι σύλλογοι, σήμερα θέλουμε και εμείς. Δηλαδή, στον οποίο είμαστε και εμείς στην περιοχή, θέλουμε και εμείς. Και αυτό που τους προτείναμε και εγώ και ο Δήμαρχος είναι για ένα σπιτάκι για όλους τους συλλόγους που θα μπορούν να το χρησιμοποιούν και να βάλουν τα πράγματα τους μέσα. Και κάπου δεν έχουμε κανένα πρόβλημα από τη θέμα οικονομικό. Δεν θέσουμε κάτι παραπάνω. Ωραία. Άρα, εντάξει, θες κάτι Ελένη να πεις πάνω σε αυτό? Όχι, με κάλυψε ο κύριος Σούτρας, ωστόσο μέσα στην εβδομάδα θα γίνει αυτή η συνάντηση και θα... Πάντως για μένα αυτή τη σχέση με τους ανθρώπους και σε ενδιαφέρει, πες τους να κάνουν ενέργειες, να πάνε στην TT, πέρα από μια και τον Ούτρα. Να πάνε και στην TT, να πάνε και στην Περιφερειάρχη, να πάνε και στο Δασάρχη. Έτσι είναι μια διαδικασία. Πρέπει αυτοί να ασχοληθούν. Όχι μόνο δίνουν τα χέρια και κάνουν τίποτα. Με κάποιον να ασχοληθούν. Για να σας λέω, στο είπα και σένα, την ίδια. Δεν είχαν τίποτα. Μην σας λένε, τίποτα δεν είχαν ποτέ, ότι άλλοι οικοδομήσουν τίποτα ποτέ. Γιατί αν είχαν και αν είχαν, θα το είχαν. Δεν πήγαν ποτέ να το δηλώσουν.
Έγινε ένα λάθος από εμάς, τελείωσες. Από εκεί πέρα, ήρθαν και ήρθαν αυτοί. Όχι, ποτέ. Ποτέ δεν έχουμε δικαιάδε. Ποτέ. Ποιος δεν το τέλος τελικά, αυτοί έπρεπε να το δηλώσουν. Μα από χρόνια. Δεν το έχουν δηλώσει. Όταν το δηλώσατε τότε, εγώ το ρώτησα εγώ, αναφερθήκαν δεν είναι δικό μας αυτό, είναι το ΣΟΚ πρέπει να το δηλώσει ΣΟΚ. Ο ΣΟΚ δεν μπορούσε να δηλώσει ένα κτίριο συγκρέμα στο μέσα στην έκταση αυτή. Από Χαζαμάρα δεν δηλώθηκε από εμάς, από λάθος θες, από το έργο θες, ένα αντίλογο του τέλος ΣΟΚ δηλώθηκε, ούτε από εμάς δηλώθηκε. Έτσι. Σιγά τα λεφτά μας εδώ, αυτό πάνω 5.000 δεν κάνει. Τα ξύλα αυτά. Τι άλλο να σου πω, άντε, και να ρίχνει παραπάνω 5.000 δεν κάνει. Ωραία. Έτσι δεν υπάρχει κανένα πρόβλημα. Αλλά σου λέω, αν δεν κινηθούν μόνοι τους, δεν θα το πετύχουν. Πρέπει να ασχοληθούν. Το πρόβλημα είναι ότι υπάρχει Χαζαμάρα του Δήμου που δεν το δήλωσε. Και τώρα σου λέμε, τραβάτε μόνο σας και πάτε τα μάτια σας τώρα. Αυτό λέμε. Λοιπόν, λέμε τα ίδια. Τα ίδια λέμε να δείξεις λάθη. Τώρα, για ο Χίλος Γιώργος για την καθαριότητα. Εξειδικευμένα, τι δεν σ' αρέσει η καθαριότητα, Γιώργο? Η καθαριότητα είναι τα σκουπίδια, τα προματοφόρα, το λάσσο. αναφέρθηκα στην πρόσληψη του ειδικού συμβούλου για θέματα καθαριότητας. Άρα, καταλαβαίνω ότι παραδέχεστε ότι υπάρχει πρόβλημα. Εξηγήστε μας γιατί έγινε αυτή η πρόσληψη. Υπάρχει όντως πρόβλημα ή δημιουργήσατε εσείς μία θέση σε ένα άτομο για άλλους λόγους? Για να ξέρουμε και εμείς πού πρέπει να απευθυνθούμε, στον συγκεκριμένο ή στους αντιδημάρχους. Εσείς μπορείτε να απευθυνθείτε και στον αντιδήμαρχο και στον ειδικό συνεργάτη. Και αυτό δεν το είδες ότι ο άλλος ο ειδικός συνεργάτης είναι θέμα δημάρχου. Και ο δήμαρχος αποφάσισε να κάνει αυτό. Πέρα από και ο αντιδήμαρχος είναι και δήμαρχος, τώρα αν σε πήρε ένα που είναι ο Σταύρος ο Γιάκας, πάρε λίγο ξύδερα, Γιώργο, ξέρω εγώ τώρα. Δεν είναι το ξύδι, κύριε Δημαρχέ, αλλά είναι το 2026, δεν προσλαμβάνουμε έναν άνθρωπο. Για να λυθεί το πρόβλημα κάποιος πρέπει να βάλει και τριώνες. Αλλά μπροστά αυτό. Αν να πάρει ο κύριας ξύδι, πάρε εσύ μητριώνε. Εγώ αποφάσισα να βάλω το Σταύρο του Γιάκα. Τώρα αν δεν σε αρέσει εσένα, τι να κάνω. Εγώ να σας πω όμως την αμαρτία μου, επειδή όλοι οι κάτοικοι των Όφων, όλοι οι κάτοικοι των Όφων λένε ότι μπορεί να πατήσω εγώ για το ξύδι, απάνω αυτό ούτως ή άλλως θα το πω. Όλο το χωριό εκεί έλεγε ότι ο κύριος Ζάκας έχει αρχίσει να βρίζει τον κύριο Δήμαρχο και ξαφνικά ο κύριος Ζάκας έγινε ειδικό συνεργάτη. Εγώ φαντάζομαι έχει για να του κλείσετε λίγο το στόμα. Όχι ότι έχει ικανότητες παραπάνω από τον άλλο τον Ζάκα και τον κύριο Μπακάλη. Αυτό είναι. Γιώργο, συμβουλή από έναν μεγαλύτερό σου και χρόνια στην αυτοδιοίκηση. Μην βιάζεσαι να κρίνεις εσύ. Δεν μπορείς να κρίνεις του Σταύρου του Ζάκα, αν είναι καλός ή δεν είναι. Ας το κάνουν άλλοι. Εσύ, επειδή είσαι νέος, ήρεμα και κάνει την πολιτική σου. Εντάξει, το άνθρωπο σου αυτό που συζητάς για έναν άνθρωπο δεν είναι εδώ. Πρώτος. Έτσι δεν τον είναι εδώ. Και δεύτερον, είναι μεγαλύτερό σου, έκανε εδώ στα έδρανα αυτά που είσαι εσύ, έκανε και αντιδήμαρχος, δεν είναι τυχαίος. Επιτυχημένος αντιδήμαρχος. Εντάξει, είναι λάθος αυτό. Και πρέπει σου είπα, πρόσεξε, είσαι νέος εδώ. Λοιπόν, κυρία Μπλατζόνη, για το μηχάνημα της Ταϊβάν. Λοιπόν, αυτό ήταν πατήσει στη Σιλαγή, ήρθε, τώρα έχει ένα πρόγραμμα που το συζητήσαμε πολλές φορές. Ήταν ένα πρόγραμμα, αγαπητοί συνάδελφοι και αγαπητό ακροατήριο και πρόεδρε, ήταν ένα πρόγραμμα 120.000, αν θυμάμαι 120.000. Και λέμε να πάρουμε δύο GCP καινούργια, να μην είναι ευρωπαϊκά, δεν τα είπαν. Είναι έτσι. Ναι. Βρήκαμε έναν άνθρωπο εδώ εισαγωγέα και μας έμεινε το μηχάνημα. Ήρθε εδώ το μηχάνημα καλά. Εκεί πέρα έγινε κάποιο λάθος, ό,τι έγινε. Να μας εξηγήσει ο κύριος Για να πάρουμε δύο μηχανήματα το κάναμε. Δεν λέγανε ότι πέταξε ότι έγινε τον διαφορά. Δεν σας είπε
Ο Κύρας, ένα λεπτό ρε παιδιά, θα τρελαθούμε, μνήμη δεν έχουμε. Δεν λέγατε ότι έγινε δολιοφθορά. Δεν σας είπε ο Κύρας. Να απαντήσει ο κύριος Ναι, αλλά το συμπεριλάβει. Δεν σας είπε ο κύριος Κύρας. Οκ, δεν σας είπε ο κύριος, να το συμπεριλάβει. Ας μην καταγραφεί. Δεν σας είπε ο κύριος Κύρας να στείλουμε έλαια υγρά για να ελέγξουμε χημικά τι βάλαν μέσα για δολιοφθορά. Αλλάξατε ο κύριος Μαράβας εκείνη τη μέρα και με λέει όχι για τη δολιοφθορά, απλώς ήταν λάθος κατασκευαστικό ή δεν ξέρω τι. Λοιπόν, το μηχάνημα δεν αγοράστηκε από χώρα που δεν είναι συμβατή με την Ευρωπαϊκή Ένωση. Δηλαδή η αγοραπολισία ήταν παράνομη. Παράνομη ήταν. Λοιπόν, κύριε, Ναι, εισαγωγέας χωρίς να έχει ευρωπαϊκά πιστοποιητικά η κατασκευή του οχήματος. Από ό,τι ξέρω, το μηχάνημα δεν έχει τίποτε σχεδόν. Έτσι ανοίχτηκε, δεν έχει τίποτε, δεν είχε κάτι. Έτσι, δεν ξέρω περισσότερο να στα δύο δρόμους, αλλά το σκεπτικό μας ήταν αυτό. Έτσι και όντως θα έχουμε ένα καινούργιο μηχάνημα. Με 60.000. Γιατί το καινούργιο το ευρωπαϊκό είχε 150. Και με λέει θα πάρουμε 2. Καλησπέρα για μένα. Το μηχάνημα του φίλου του 2024 του Σεπτέμβρη εμένα ήρθε εδώ. Το παραλάβαμε το Δεκέμβριο του 2024. Πήγαμε να το λειτουργήσουμε λόγω της κανακίδας και όλα αυτά τον Απρίλιο του 2025. Δηλαδή μετά από 8 μήνες. Εκεί δημιουργήθηκε ένα πρόβλημα. Το τίκι πώς δεν ξέρω. Το πήγαμε στο συνεργείο με κουρουπράγμα, ήθελα να μπορέσει να δωρητικό από το εξωτερικό. Ήρθε τώρα το δωρητικό, σχεδόν θα γίνει και θα γίνει που βρέσει. Δεν είναι ούτε μηχανή, καμένη, ούτε τίποτα που λέμε. Δηλαδή τα 2 χρόνια που έχουμε πόσο ώρες έχει. Καμία ώρα. Δεν δούλεψε ούτε μία ώρα. Συνεχίστε κύριε Δήμαρχε. Ένα χρόνο. Και 11 μέχρι πόσο ώρες έχουμε. Λοιπόν, Για ένα μικρό ανταλλακτικά. 8 μήνες ήταν τι δουλειά είχαμε να πάμε στο Ταϊβάν. Τόσες μάτρες έχουν καρδιδιώτες εδώ. Απ' την Άρκα. Αυτή την ώρα το μηχάνημα είναι στο συνεργείο. ναι, Ποιο συνεργείο, στο μουσείο. να πάω στο τέσσι και στο κατσούλο. Λοιπόν, Το μηχάνημα στην ψηλιά, μια χαρά. κυρία Βλατσόνη για τα κατασχετήρια, δηλαδή εσείς τι θέλετε να τους τιμωρούμε? Όχι. Δηλαδή όταν πιστεύω ότι τους δίνει τη δυνατότητα στην οικονομική υπηρεσία να έχει και ο άλλος να κάνει μια ρύθμιση. Θεωρώ που είναι σωστό. Μπορεί να είναι καλός. Ένα χιλιάρικο ή δυο και να δίνει 100 ευρώ να κάνει ρύθμιση κάθε μήνα. Από εκεί και πέρα θεωρώ ότι η οικονομική υπηρεσία κάθε μήνα, αν δεν πληρώσει, πάρει θα γίνει κατάσταση του έτσι που είναι ευρωπαϊκό. Δεν ασχοληθήκα, αλλά πιστεύω ότι έτσι γίνεται. Και έτσι νομικά να γίνει. Όχι, είσαι εκτός πραγματικότητας. Γιατί, αν δεν έχει ο άλλος, δηλαδή δεν είναι καλυμμένη η οικονομική υπηρεσία, κάνει κάτι στραβό, Όχι, κάνει αν κάτι πληρώσει παράνομο. μία δόση και εσύ το κάνεις άρση και σε πληρώσει άλλη μία και θα την παρατήσει, είσαι υπόλογος. Ωραία. Πολύ σωστά είσαι σε μια υπηρεσία, κατευθύνεσαι στον εισαγγελέα. Μην κάθεσαι καθόλου. Πήγε, τρέξε. Τρέξε. Πολλή αλαζονία έχει πέσει. Τρέξε. Ακόμα και σε δεκαντάς προσωπικά. Τρέξε, εισαγγελέα. Τι κάνεις? Για να το λες κάτι ξέρεις. Ο Σιμίτης είσαι. Κάτι δεν έχει η οικονομική υπηρεσία. Όχι, δεν έχει κάνει τίποτα η Ο οικονομική Σιμίτης υπηρεσία. είσαι κύριε Η οικονομική Μαρά. υπηρεσία Εγώ αυτό έχω να πω ότι υπάρχει οικονομική υπηρεσία και για μένα αν κάνει νομίμως καλά κάνει, αν είναι νομικά καλυμμένη και κάνει και ρυθμίσεις. Γιατί ο κόσμος δεν έχει λεφτά. Παγόντρε στη ρύθμιση, έλεος. Κύριε Δεν αρκείς αυτά που λέω. ολοκληρώθηκε η διαδικασία των ερωτήσεων. Μπαίνουμε στα θέματα της σημερινής Δηλαδή, διάταξης. εσείς κάνετε Κύριε άρση Μπρατσόνη, ολοκληρώσαμε, σας παρακαλώ. Μπαίνουμε. Όχι, θυμάμασταν. Εσείς κάνετε άρση με Σας παρακαλώ, εξόφληση το παρατηρήκατε και δεν απάντησε από τον Δήμαρχο. Μα υπήρχε εισαγγελέας μόνο με τη σύμβαση των υδρομέτρων θα είχατε πάει μέσα. Πρώτο θέμα. Το μόνο νόμιμο που υπάρχει, ειδικά τα Ευρώπη δεν είναι μόνο νόμιμο που είμαστε εμείς. Δεύτερη αναμόρφωση προϋπολογισμού εσόδων-εξόδων του 2026. Ο κ. Ζαχρής έχει το λόγο. Καλησπέρα κύριε Πρόεδρε. Κυρίες και κύριοι Δημοτικοί Σύμβουλοι, εξηγούμε το πρώτο θέμα της σημερινής διάταξης που είναι η δεύτερη αναμόρφωση του προϋπολογισμού εσόδων-εξόδων οικονομικού του 2026.
διαμέσου της Δημοτικής Επιτροπής και εισηγούμε στο Δημοτικό Συμβούλιο. Το προηγούμενο αποθεματικό ήταν 174.208,59 και το νέο αποθεματικό διαμορφώνεται σε 277.952,99. Υπάρχει μία αποδοχή οικονομικής ενίσχυσης σε πολίτες που πλήττονται από φυσικές καταστροφές, ένα ποσό 2.300. Υπάρχει μια αυξομείωση σε κάποιες πιστώσεις πάγιας προκαταβολής, είτε δημοτικό σχολείο, είτε νηπιαγωγείου Μουριάς, το οποίο έχει κλείσει αφαιρείται 500 ευρώ και ενισχύεται ο κωδικός που αφορά την πάγια προκαταβολή του νηπιαγωγείου διαδίας 1500 ευρώ. Επίσης, υπάρχει μια εγγραφή καινούργιας πίστοσης στο σκέλος των εισόδων 1.198,14 ευρώ, εκποίηση εκείνης της περιουσίας και ισόπωση μείωση ενός άλλου κωδικού εισόδων με στρώματα καλλιεργήσιμης γης. Και εγγράφεται σαν έσοδο ποσό 171.979,60, το οποίο αφορά χρηματοδότηση του Πράσινου Ταμείου για την προμήθεια των παιδικών χαρών, το οποίο αποπληρώθηκε από πλευράς του Δήμου το 2025 και λόγω αλλαγής του πλαισίου του προπολογισμού με το εφαρμογή του άρθρου 54 του Πολιτικού Διατάγματος 54 του 2018 θα πρέπει να γίνει με αυτόν τον τρόπο. Ως προς το σκέλος των εσόδων ενισχύονται κάποια κωδικοί, δαπάνες δεξιώσεων και εθνικών ερωτών με 12.000, προμήθεια ΔΕ για ίσπραξη πολυεθνικών προσήμων 1.000 ευρώ, η δαπάνη 2.300 χορήγηση οικονομικής ενίσχυσης από τις πλούσιες δηλαδή φυσικές καταστροφές. Εγγράφεται μια πίστοση 25.000 ευρώ για προμήθεια ενός μεταχειρισμένου γεωργικού ελευθερία. Και εγγράφονται δύο ποσά, η ανάπτυξη μελέτης ίδρυσης πορεία διαχείρισης του προορισμού DMO 6.200 και η ανάπτυξη ταξιδιωτικού λογοψηφιότητα διασυνοριακής σε πρόγραμμα Best Tourist Villages 2026 9.920 και ενισχύονται οι κωδικοί αποχαιρισμού. Ευχαριστούμε τον κύριο Τεχρήστο. Ερωτήσεις πάνω στο πρώτο θέμα. Δίδεται σε ψηφοφορία. Παρακαλώ. Κατά πλειοψηφία. Δεύτερο θέμα. Υποβολή αιτήματος του Ταμείου Παρακαταθήκων και Δανείων για αλλαγή μείωση του επιτοκίου συνομιλωμένου δανείου. Κύριε Τεχρήστο, θα μας το ρωτήσετε. Κύριε Πρόεδρε, το 2016 ο Δήμος Πύλης με την πέμπτη απόφαση του 2016 είχε προβεί σε αναχρηματοδότηση των ίδιων συναντήτων δανείων του Δήμου Πύλης προς το Ταμείο Παροχών και Δανείων. Αυτά τα δάνεια ήταν συνολικά 5.149.732,70, αφορούσαν ήδη στην αυτά τα δάνεια μέχρι 31 Δεκάτου του 2010. Στην πρόταση την οποία αποδέχτηκε το Ταμείο Παροχών και Δανείων με τους εξής όρους, για τα πρώτα 3 χρόνια ήταν το επιτόκιο 5,02%, για τα επόμενα 7 χρόνια ήταν 6,2% και μετά τα 10 χρόνια θα ήταν 4,30% αναπροσαρμοζόμενο την πρώτου και μία εβδόμη κάθε έτος για τα υπόλοιπα 15 χρόνια με ενδεικτικό επιτόκιο 4,30 συν Euribor. Στη συγκεκριμένη χρονική περίοδο η τιμή του Euribor ήταν μικρότερο του μηδενός και ήταν 0. Άρα δηλαδή το επιτόκιο ήταν 4,30. Στην αρχή του έτους παρακολουθήσαμε ότι ενώ έχουμε προπολογίσει ότι το επιτόκιο θα είναι 4,30, ότι δεν ήταν αυτό και το ποσό ήταν μεγαλύτερο από αυτό που μας παρακολουθούν οι νέες προπολογικές δόσεις, 6,42, άρα δηλαδή ήταν πλέον 2,12. Σε επικοινωνία που είχαμε με το Ταμείο Παροχών και Δανείων, προβήκαμε άμεσα στις απαραίτητες ενέργειες και ερχόμαστε σήμερα και ζητάμε
μέσω της Δημοτικής Επιτροπής και του Δημοτικού Συμβουλίου να υποβάλουμε έτοιμα στο Ταμείο Υπαρκτών και Δανείων για τα επόμενα 15 χρόνια να είναι μεικτό το επιτόκιο, το οποίο ανέρχεται για τα πρώτα 10 χρόνια στο 4,75 και μετά θα επανέλθει με καινούργια αίτηση, γιατί θα είναι και εκεί κειμενόμενο, μετά τα 10 χρόνια τα υπόλοιπα 5, για αλλαγή. Οπότε, αυτή τη στιγμή είχαμε προπολογίσει, είχαμε πει ότι θα ήταν 4,30, δεν είναι ακόμα 4,30, το επιτόκιο είναι 6,42. Θα κάνουμε αίτηση για τα επόμενα 10 χρόνια να είναι 4,75 και θα δούμε τα υπόλοιπα 5. Κοινή γραμμή ή κυβερνητικές συμβουλές του τι πρέπει να κάνει σε αυτό το πράγμα. Ο κάθε Δήμος δηλαδή κάνει δική του αίτηση, σ' άλλον μπορεί να εγκρίνει το 4,5, σ' άλλον να του πει όχι, δεν το δέχομαι 4,5, στο άλλο 5,2 ας πούμε. Ή για όλους τους Δήμους του παρακατατικού. Δεν είναι μόνο ο Δήμος που είναι στο παρακάτω. Όχι, όχι, είναι όλοι οι Δήμοι. Η κοινή γραμμή είναι σε όλα τα αιτήματα, πιστεύω ότι δέχονται και τα συμβάλλουν στο Διοικητικό Συμβούλιο. Εδώ εμάς το κρίσιμο ήταν η δεκαετία. Ήταν η δεκαετία. Ήταν τα 3 χρόνια που ήταν άλλο το επιτόκιο, τα επόμενα 7 χρόνια που ήταν διαφορετικό το επιτόκιο και αφού τελείωσε η δεκαετία, ενώ στα έγγραφα, στα χαρτιά που έχω μπροστά μου έλεγε ισχύουν επιτόκιο 4,30 στο 10ο έτος, το 4,30 ήταν με 0 Euribor. Ναι, αυτό έπρεπε να το ψηλαστείς, δεν θα είναι πάντα μετά το Euribor. Ανάλογα πόσο κυμαίνεται. Το δωρεάν πού να ψηλαστούμε τώρα από το 2016. Όχι, ναι, δεν το ξέρεις το 2016, αλλά τώρα... Τώρα το ξέρω. Τώρα το ξέρω. Είναι μεγάλη διαφορά 4,30 με 6,40. Ναι, είναι τεράστια διαφορά. Θα σας πω γίνεται διαφορά. Ναι, εντάξει, θα το είχα ψηλιαστεί, δεν το είχα ψηλιαστεί, γιατί σου λέω πραγματικά, αν δείτε ένα τοκοφορολογικό πίνακα τον οποίο έχω, ας πούμε, και είναι εκεί στο περίοδο, έχει σχεδόν επιτόκιο 4,30. Ναι, αυτό σου λέει τόσο σήμερα. Τόσο τώρα, όταν όμως πληρώσαμε την πρώτη δόση, το 2000, όταν μας παρακρατήθηκε η πρώτη δόση το 26 και η δεύτερη δόση το 26 ήταν στην πρώτη δόση το είδαμε. Στη δεύτερη, τι σημαίνει εδώ πέρα, κάποιο λάθος έγινε. Και το σου πήρα και λέω, τι έχουμε εδώ, τι πρόβλημα υπάρχει, ας πούμε, ο αρμόδιος υπάλληλος μπροστά μας. Ποια διαφορά δηλαδή. Ποια είναι η διαφορά, τάξη μεγέθους. Η διαφορά είναι από 410 που είναι, είχαμε προπολογίσει 356, 4,30. Με 6,42 πάει 410. Ουσιαστικά δηλαδή η διαφορά ήταν 54.000. Τώρα θα πάμε στο μισό. Δηλαδή θα πάμε στις 30. 456 θα γίνουν 475. Ερωτήσει Δεν θα όμως να προστατεύει η κυβέρνηση τους Δήμους. Όχι, 4,75 είναι αυτό. Αυτό είναι 4,75 επιτόκιο. Το έχει ορίσει δηλαδή για όλους. Υπάρχει πίνακα ο οποίος έχει βγάλει και κυρίως το 24 το 25 το οποίο έχουμε δει. Δεν ξέρω αν έχει η κυρία Παρκαλά. Το οποίο το ορίζει το επιτόκιο είναι 4,75. Αυτή είναι η προστασία. Ο ορισμός του επιτοκίου. Από εκεί και πέρα. Άρα υποχρεωμένο να δεχτεί. Ναι. Εντάξει, υπάρχουν και άλλοι δήμοι το οποίο δεν μπορούν να το ψηλιαστούν, το καταλάβουν. Δεν μου ψηλιαστούν, θα μου πληρώναν 300.000 τώρα δώσω 400 να μου ψηλιαστούν. Τώρα μετά είναι το πω τι έγινε εδώ. Δεν είναι κάπου όλοι, δεν μπορώ να το πω δηλαδή το... Περισσότερο κύριε Τζακριστό, ότι έχετε στην ψηφοφορία το θέμα, ομόφωνα. Μόνο θέλω να κάνω ένα σχόλιο, κύριε. Ναι, κύριε Μπρατζόνα. Λοιπόν, κοιτώντας εδώ τους πρώην Δήμους, τις πρώην κοινότητες. Κοιτώντας εδώ τους πρώην Δήμους και τις πρώην κοινότητες, διαπιστώνουμε ότι από συγκεκριμένους Δήμους υπάρχει μεγάλο άνοιγμα. Και πού είναι ο Δήμαρχος, από τις κοινότητες τις δικές του και από το Δήμο του δικό τους είναι το μεγαλύτερο άνοιγμα. Αυτό θέλω να κάνω. Αυτό είχα πει κύριε Καπέλο. Έχει ξανααναφερθεί αυτό. Οι βρήκες των πρώην Δήμων έχουν αναφερθεί και άλλη φορά. Πάμε στο επόμενο θέμα. Παραδειγματιζόμαστε.
να βρει και ο τελευταίος το θέμα. Τρίτο θέμα. Έγκριση χρονοτεχνικής μελέτης βιωσιμότητας για την αύξηση του μετοχικού κεφαλαίου της εταιρείας και τα ΚΑΠΑΕ, συμμετοχή του Δήμου στην αύξηση του μετοχικού κεφαλαίου και καθορισμός του ποσού και του αριθμού των μετοχών. Ο ΚΕΝΑΚΑ μας στέλνει απόφαση της ετήσιας Γενικής Συνέλευσης των Μετόχων και του Διοικητικού Συμβουλίου σχετικά με την αύξηση του μετοχικού κεφαλαίου. Η εταιρεία προβαίνει σε αύξηση του κατεβλημένου μετοχικού κεφαλαίου κατά 146.700 ευρώ με έκδοση 10.000 νέων δεσμευμένων κοινών ονομαστικών μετοχών νου προνομιούχων ονομαστικής αξίας 14,67, οι οποίες δεν εισάγονται στο χρηματιστήριο αξιών. Σύμφωνα με την informaτεχνική μελέτη βιωσιμότητας, το ποσό το οποίο καλείται να εισφέρει ο Δήμος Πύλης ανέρχεται στις 34.386,48 ευρώ ή αριθμός μετοχών 2.344. Προτείνεται η έγκριση της οικονομοτεχνικής μελέτης βιωσιμότητας. Πόσο είναι, κύριε Πρόεδρε, 34.386,48 ανάλογες του Δήμου Πύλης με 2. Δεν έχει γίνει πρόταση ακόμα. Είναι δημόσια, δεν λέμε. Δεν έχει γίνει πρόταση. Δεν έχει γίνει καινούργια πρόταση. Δεν έχει γίνει καινούργια πρόταση. Δίδεται σε ψηφοφορία. Εγκρίνεται ομόφωνα. Πάμε στο τέταρτο. Τέταρτο θέμα, έγκριση κωδικών προϋπολογισμού του Δήμου Πύλης έτους 2026 να είναι δεκτικός για την έκδοση κανονικών ανταλλαγμάτων φάκελων προκαταβολής για τις δημοτικές κοινωνικές κοινότητες του Δήμου Πύλης για το 2026. Συμφωνείτε ομόφωνα, εγκρίνεται. Έγκριση, πέμπτο θέμα. Έγκριση ΑΛΕ του προϋπολογισμού του Δήμου Πύλης έτος 26 για να είναι δεκτικός για την έκδοση χρηματικών ενταλμάτων πάγιας προκαταβολής για τους διευθυντές, διευθύντριες ή τους εκτελούντες χρέη διευθυντών, αναπληρωτές αυτών των υπουργικών μονάδων του Δήμου Πύλης. Γκρίνεται ομόφωνα. Έκτο θέμα. Αίτηση ενορίας Αγίου Νικολάου Πύλης για παραχώρηση χρήσης αίθουσας του Δημοτικού Σχολείου Πύλης. Η ενορία του Αγίου Νικολάου Πύλης ζητεί την παραχώρηση χρήσης αίθουσας του Δημοτικού Σχολείου Πύλης για την εξαγωγή του κατοικικού σχολείου της ενορίας κάθε Σάββατο 16 με 17. Συμφωνείτε ομόφωνα. Έβδομο θέμα. Αίτηση Πολιτιστικού Συλλόγου Πύλης για παραχώρηση χρήσης γυμναστηρίου Δημοτικού Σχολείου Πύλης. Ο Πολιτιστικός Σύλλογος το ζητάει για ενήλικες κάθε Σάββατο 11 με 13 για Τρίτη και 25-26 του Λιβάδου. Ομόφωνα. 8. Παραχώρηση 2 αιθουσών του ΕΠΑΛ Πύλης για την πραγματοποίηση εκπαιδευτικών σεμιναρίων πρώτων βοηθειών στη συνεργασία του Δήμου με τους πιστοποιημένους εκπαιδευτές του Γενικού Νοσοκομείου Τρικάλου. Συμφωνείτε ομόφωνα. Ένα το θέμα, αίτηση Μπένια Γεωργίου για διακοπή μίσους Δημοτικού Αγροτημαχίου στη Δημοτική Κοινότητα Πηγής για το μισθής δεν οφείλει μισθωματοειδού 25. Συμφωνείτε ομόφωνα. Δέκατο θέμα, έγκριση του σχεδίου εκένωσης και αντιμετώπισης εκτάκτων καταστάσεων του Δημοτικού Ενδιαιτήματος Καταφυγίου Ζώων Συντροφιάς του Δήμου Πύλης. Συμφωνείτε ομόφωνα. Δέκατο θέμα, έγκριση επιχειρησιακών
επιχειρησιακού προγράμματος διαχείρισης αδέσποτων ζώων συντροφιάς του Δήμου Πύλης. Το αυτοτελές τμήμα Οικονομικής Ανάπτυξης ηγείται την έγκριση του επιχειρησιακού προγράμματος διαχείρισης αδέσποτων ζώων συντροφιάς του 26, όπως συντάχθηκε από την Πενταμελή Επιτροπή. Συμφωνείτε ομόφωνα. Κύριε Πρόεδρε, πόσο είναι το κόστος? 163.000. Με κόστος 163.217. Ορισμός μέρους για σύσταση Επιτροπής Εκτίμησης Αγορέας Αξίας Ζώων και Προϊόντων όπως ορίζεται από το πρόγραμμα, από τα προγράμματα των οικονομικών αποζημιώσεων. Προτείνεται εκπρόσωπος του Δήμου στην παραπάνω Επιτροπή μέλος του Δημικού Συμβουλίου και είναι προτείνεται ο Αγγέλης Σωτήριος μέλος και αναπληρωτής του Ζάχος Εντίνος. Συμφωνείτε? Εντάξει, τον είχαμε πέντε βασικό και τον είχαμε 13. Γνωμοδότηση για την κοπή δέντρων εντός κοινοβουλίου των χώρων σε δημοτικές κοινότητες Βιαλίας, Καλογύρων, Ελλάδας, Περισταριάς. Συμφωνείται ομόφωνα. 14. Σημειακή τροποποίηση του ισχύοντος ΚΟΑΠ της Δημοτικής Ενότητας Γόμφων του Δήμου Πύλης με μεταβολή ως προς την προτινόμενη έκταση. Το Τμήμα Πολυδομίας και η Δημοτική Επιτροπή εισηγούνται τη σημειακή τροποποίηση του ΣΚΟΑΠ της Δημοτικής Ενότητας Γόμφων. Εγώ όχι. Όχι, δικαιώθηκα. Δικαιώθηκα καθ' ολοκληρία, θα γύρισε όλα πίσω η περιφέρεια για να δείτε αυτά. Συγγνώμη, αλλά θα το πω. Για να δείτε τις παρανομίες που έχουν κάνει και οι υπηρεσίες και ο Δήμος. Δεν ζήτησε να σωματωθεί ένα κομμάτι ακόμα να μην είναι. Ναι, να σωματωθεί από τον άλλο που λέει που θα κάνω. Ενώ ζήτησε σε ψηφοφορία κατά πλειοψηφία. Κύριε Πρόεδρε, εγώ εκεί λέω, αν θέλει ο Δήμαρχος να κάνει μαξοστάσιο, να το πάει απέναντι στον Άγιο Βυσαρίωνα που έχει άπειρη έκταση. 15ο θέμα, χορήγηση παράταση προθυμίας περαίως του έργου, κατεδάφιση και επανάσταση επικινδύνων ετοιμόνων κτηρίων του Σεπτεμβρίου. Μετά τις πλημμύρες του Σεπτεμβρίου. Ζητάει παράταση από τον Λούρης Ευάγγελος, είναι ο ανάδοχος. Δεύτερη παράταση με το 2 του 26 για κατεδάφιση. Παραπάνω το οποίο ακόμα δεν δέχτηκαν να τα... Λοιπόν, είναι αυτό. Ζητάει παράταση, εμείς τη ζητάμε την παράταση στην ουσία. Έχουμε 3 σπίτια που δεν θέλουμε να τελειώσουμε. Θεωρούμε ότι είναι καλά, δεν έχουμε σπίτια. Και έκανα αίτηση τώρα κάτι στην... Θα σου πάρω πώς πρέπει να δικάσω. Κάναμε αίτηση. Έκαναν αίτηση για να βγει η ΔΑΕΦ πάλι δηλαδή δεν έχουμε τελειώσει. Γι' αυτό εμείς συμφωνείτε ομόφωνα. 16. Χορήγηση παράταση προθυμίας περαίωσης εργασιών του έργου, συντήρηση και διαμόρφωση περιβάλλοντα χώρου αθλητικού κέντρου Σκαμιών. Η τεχνική υπηρεσία με αίτηση του Σουβάλα Άγγελου, παράταση 31 Πέμπτου. Είναι παράταση. Συμφωνείτε. Είναι παράταση για να πέσει πίσω. Γιατί όμως οι καιρικές συνθήκες δεν επέτρεψαν τη διάσωση του Ομόφωνα σύμφωνα. 16. Χορήγηση παράταση προθυμίας περαίωσης εργασιών του έργου χορήγηση παράταση προθυμίας παράδοσης προμήθειας. Τοποθέτηση εξοπλισμού αθλητικών εγκαταστάσεων του Καμιών. Συμφωνείτε. Ομόφωνα δεύτερη παράταση.